Θα ήθελα να σας πω λιγάκι στις στενοντίτιδες των κάτω άκρων, που ταλαιπωρούν αρκετούς και ειδικά όσους ασχολούνται με αθλήματα, διότι τείνουν να υποτροπιάζουν και επιμένουν για μεγάλο χρονικό διάστημα. Τι παραπάνω λοιπόν είναι αυτό που μπορεί να προσφέρει η εφαρμοσμένη βιομηχανική κάτω άκρου σε σχέση με τις κοινές συντηρητικές προσεγγίσεις? Βεβαίως. Να επισημάνω ότι μιας και μιλάμε για υποτροπιάζοντες τένοντες, ο πιο δόκιμος όρος είναι τενοντοπάθεια και όχι τενοντίτιδα, μιας και παθοφυσιολογικά μιλάμε για μια χρόνια εκφύλιση του τένοντα και όχι έναν οξύ τραυματισμό. Θα σας αναφέρω ένα εύκολο παράδειγμα του αχίλιου, ο οποίος είναι ο ισχυρότερος τένοντας στο ανθρώπινο σώμα, αλλά είναι πολύ επιρρεπής σε εκρηκτικά αγωνίσματα, σε εκρηκτικές δραστηριότητες. Ο αχίλιος τένοντας γνωρίζουμε από την ανατομία ότι καταφύεται ακριβώς εδώ στην τέρνα και είναι φτιαγμένος, αυτό το γνωρίζουμε από την επιστήμη της βιομηχανικής, για να ανθίσταται σε εφελκυστικά φορτία, διότι η δραστηριότητά του κυρίως είναι αυτή εδώ. Όταν υπάρχει κάποια ανατομική παρέκκληση από το φυσιολογικό στο επίπεδο της ποδοκνημικής και το πόδι για παράδειγμα κάνει ιδιαίτερες γωνίες πρινισμού, πλατυποδία δηλαδή, αρχίζουν και δημιουργούνται στον τένοντα δυνάμεις διάτμισης, διατμητικά φορτία. Ο τένοντας δεν μπορεί να προσαρμοστεί εύκολα σε αυτά τα φορτία και τότε γίνεται επιρρεπής σε τραυματισμό. Άρα λοιπόν αντιλαμβανόμαστε ότι όταν πάμε να εφαρμόσουμε μια τοπική αντιφλεγμονώδη αγωγή στον τένοντα, απομακρύνουμε τον ασθενή από την προδιαθεσική δραστηριότητα ή τον υποβάλλουμε σε μια υποποδία για ένα συγκεκριμένο χρονικό διάστημα, ναι μεν παίρνουμε τις φορτίσεις από τον τένοντα και αφήνουμε ένα εύλογο χρονικό διάστημα για να απομακρυνθεί η φλεγμονή και ο πόνος. Η εφαρμοσμένη βιομηχανική όμως κάτω άκρου έρχεται και παρεμβαίνει στους προδιαθεσικούς παράγοντες που στο συγκεκριμένο παράδειγμα είναι ο υπερβάλλον πρινισμός, η πλατυποδία, με αποτέλεσμα να αφήσει το χώρο στον τένοντα να επουλώσει στο 100% τις πληγές του, διότι το ανθρώπινο σώμα έχει θαυμάσους πολιτικούς μηχανισμούς, πως επιτρέποντας την συμμετρική κατανομή φορτίων στον τένοντα. Ως γυναίκα θα μου επιτρέψετε να σας ρωτήσω για μια άλλη πάθηση, που είναι το κότσι, και ταλαιπωρεί περισσότερο τις γυναίκες και πολλές φορές τις οδηγεί και στο χειρουργείο και σε ιδιαίτερα μικρή ηλικία. Μπορεί η εφαρμοσμένη βιομηχανική αποκατάσταση κάτω άκρου να προλάβει το χειρουργείο? Να σας πω, κανείς δεν ξυπνάει μία μέρα με ένα στραβό δάχτυλο που καβαλάει τα υπόλοιπα δάχτυλα του ποδιού του. Η παραμόρφωση του βλεσσού μεγάλου δάχτυλου και η ανικανότητα που δημιουργεί αυτή στον φέροντα, στον ασθενή, είναι μία προοδευτική διαδικασία που δεν γίνεται από τη μία μέρα στην άλλη. Είναι πολύ σημαντικό να κατανοήσουμε την προοδευτικότητα αυτής της κατάστασης για να καταλάβουμε πώς ακριβώς η εφαρμοσμένη βιομηχανική μπορεί να δώσει λύση στο πρόβλημα. Αυτή η παραμόρφωση ταξινομείται σε 3 στάδια επιστημονικά. Στο πρώτο στάδιο βλέπουμε την περιφερική φάλαγγα ή τη μεταταρσοφαλαγική άρθρωση να κάνει ένα ελαφρύ στράβωμα προς τα έξω. Στο δεύτερο στάδιο παρατηρείται και μία τάση του πρώτου μεταταρσίου προς απαγωγή. Εδώ αρχίζει και τρίβεται πάρα πολύ με το εσωτερικό χείλος του παπουτσιού και δημιουργεί τη χαρακτηριστική εξώστοση. Στο τρίτο στάδιο δημιουργείται ένα υπερβολικό στράβωμα πλέον της μεταταρσοφαλαγικής και βλέπουμε ένα δάχτυλο να καβαλάει τα υπόλοιπα ή πιο σπάνια να καβαλιέται από αυτά. Τώρα, η διεθνής βιβλιογραφία μεταξύ άλλων ενδογενών παραγόντων συνηγορεί ότι το κοντό πρώτο μετατάρσιο, ανατομικά, η δομική ανισοσκελία και ο υπερβολικός πρινισμός, η πλατυποδία, είναι 3 από τους σημαντικότερους ενδογενείς παράγοντες που δημιουργούν στη δημιουργία αυτής της παραμόρφωσης, που οδηγούν στη δημιουργία αυτής της παραμόρφωσης. Επίσης γνωρίζουμε ότι οι γυναίκες έχουν μια περισσότερο επιρρέπεια από τους άντρες και αυτό διότι σε αυτές λειτουργούν και κάποιοι άλλοι εξτρά εξωγενείς παράγοντες όπως είναι η μακροχρόνια χρήση στενών παπουτσιών και μάλιστα τα περισσότερα έχουν και τακούνι, πράγμα το οποίο μετατοπίζει το κέντρο του βάρους περισσότερο στο πρόστιο πόδι. Αν λοιπόν όλα τα παραπάνω συνδυαστούν και με υπερβολική χρήση τέτοιων υποδημάτων στην καθημερινότητα, στην εργασία, π.χ. μια κοπέλα η οποία εργάζεται σε ένα εμπορικό κέντρο ως πολίτρια, αντιλαμβανόμαστε ότι τέτοιου είδους παραμορφώσεις μπορεί να παρατηρηθούν και πάρα πολύ νωρίς, ακόμα και στην ηλικία πριν των 20 ετών και το βλέπουμε μάλιστα πολλές φορές κλινικά. Αυτό που οφείλει να κάνει κάποιος όταν παρατηρήσει οπτικά
τα πρώιμα συμπτώματα αυτής της παραμόρφωσης, και αυτό είναι εύκολο με μια οπτική παρατήρηση των δύο ποδιών, είναι να απευθυνθεί στον ειδικό. Ο ειδικός θα κάνει τις κατάλληλες μετρήσεις και αν δει ότι υπάρχει πρόβλημα, ότι υπάρχουν προδιαθεσκοί παράγοντες, θα εμπέβει με την κατασκευή μιας ορθοπαιδικής συσκευής, ενός πέλματος δηλαδή έσω υποδήματος. Θα πρέπει όμως να ενημερώσω το κοινό ότι πιο φτηνές λύσεις, όπως είναι για παράδειγμα τα ναρθικάκια ημέρας ή τα ναρθικάκια νύχτας, που φαίνονται να ισιώνουν το δάχτυλο, δεν είναι επαρκής λύση, δεν είναι αποτελεσματική, και αυτό διότι δεν επεμβαίνουν στους προδιαθεσκούς παράγοντες που λειτουργούν για να δημιουργήσει κότσι το πόδι. Αντιθέτως, μπορεί η μακροχρόνια χρήση τους να επιφέρει και περισσότερο πόνο λόγω του ότι ασκούν περισσότερη στην πίεση στην άρθρωση. Επίσης, άλλες μεθοδολογίες, όπως είναι ένα σιλικονούχο υποστήριγμα που βάζουμε ανάμεσα στο πρώτο και δεύτερο στάδιο, είναι πρόχειρες και μπορεί να είναι και επικίνδυνες, και αυτό διότι σταδιακά αυτό μπορεί να οδηγήσει στο στράβωμα και των υπόλοιπων δάχτυλων προς τα έξω, με αποτέλεσμα την αποσταθεροποίηση του πρόστιου πέλματος και τη δημιουργία δευτερογενώς άλλων επώδυνων καταστάσεων, όπως είναι η μεταταρσαλγία, νευρινώματα του Μόρτον και άλλες τέτοιες παθήσεις. Δηλαδή μας λέτε ότι το χειρουργείο μπορεί να διορθώσει το στραβό δάχτυλο? Φυσικά και όχι. Καμία συντηρητική αντιμετώπιση δεν μπορεί να αντικαταστήσει το χειρουργικό αποτέλεσμα, δηλαδή να ισιώσει το δάχτυλο και να έρθει στην αρχική του θέση. Αυτό όμως που μπορούμε να κάνουμε είναι να καθυστερήσουμε όσο το δυνατόν περισσότερο ή ακόμα και να παγιώσουμε την παραμόρφωση στο στάδιο το οποίο βρίσκεται όταν μας επισκέφτεται κάποιος. Δηλαδή, αν βρούμε ένα κότσι στο πρώτο στάδιο, μπορούμε να εμποδίσουμε την πρόοδο του στο δεύτερο ή τρίτο στάδιο. Επίσης, θα ήθελα να σας επισημάνω ότι αν κάποιος επιλέξει το χειρουργείο, δεν είναι λίγες οι φορές που βλέπω στην καθημερινή κλινική πρακτική μου ένα κότσι μετά από 5, 6, 7 χρόνια χειρουργείου να ξαναστραβώνει. Ο λόγος φυσικά δεν είναι ότι δεν πέτυχε το χειρουργείο, αλλά οι διάφορες χειρουργικές επεμβάσεις που γίνονται επεμβαίνουν συνήθως στο αποτέλεσμα, που είναι το στραβό κότσι. Σπάνια επεμβαίνουν στους προδιαθεσκούς παράγοντες, οι οποίοι κάποιες φορές είναι και απομακρυσμένοι, όπως για παράδειγμα η δομική ανισοσκελία. Γι' αυτό και θεωρώ απαραίτητο πάντα τη συνεργασία μεταξύ των ειδικοτήτων για να διασφαλίσουμε ένα καλύτερο δυνατό χειρουργικό αποτέλεσμα. Υπάρχουν πολλοί ασθενείς και κυρίως ηλικιωμένοι που ενώ έχουν μεγάλη παραμόρφωση και πόνο δεν θέλουν να καταφύγουν στο χειρουργείο. Μπορεί για αυτούς κάτι να κάνει εφαρμοσμένη βιομηχανική αποκατάσταση κάτω άκρου? Κοιτάξτε, όταν το κότσι βρίσκεται στο τρίτο στάδιο, επικρατεί μια γενική αποσταθεροποίηση του πελματιαίου πλατό και ιδιαίτερα του πρόστιου ποδιού. Αυτό έχει ως αποτέλεσμα να δημιουργούνται δευτερογενώς και άλλες παραμορφώσεις, όπως είναι πτώση μεταταρσίων, με εν γέννη μεταταρσαλγία, νευρινώματα του Μόρτον, κάψιμο κάτω από το πόδι, σπυροδακτυλίες και άλλες τέτοιες παραμορφώσεις. Αυτά όλα δημιουργούν μια δυσφορία στην ορθοστασία ή τη βάδηση του ασθενούς. Αυτό που μπορούμε να κάνουμε είναι να διαμορφώσουμε ένα ορθοπαιδικό πέλμα, το οποίο θα υποστηρίξει όσο το δυνατόν καλύτερα τα σημεία στήριξης του άκρου ποδιού, με αποτέλεσμα να προσφέρει αρκετά μεγάλη ανακούφιση και λειτουργικότητα στο άκρο πόδι σε βασικές δραστηριότητες όπως είναι η ορθοστασία και η βάδηση. Υπάρχει όφελος για κάποιον που δεν αντιμετωπίζει προβλήματα ή τραυματισμούς, προληπτικά δηλαδή? Κοιτάξτε, η στατιστική μας λέει ότι 85% του πληθυσμού στη διποδική στήριξη ηρεμίας παρουσιάζει πλατιποδία και 10% αυτού παρουσιάζει κυλοποδία. Επίσης γνωρίζουμε ότι ένα μεγάλο ποσοστό του πληθυσμού έχει κλινικά δομική ανισοσκελία, την οποία δεν θα διαγνώσει ποτέ. Αν λοιπόν αναλογιστούμε τα παραπάνω, γίνεται εύκολα αντιληπτό ότι μπορεί να έχει και κάποιο προληπτικό χαρακτήρα η εφαρμοσμένη βιομηχανική κάτω άκρου. Το σπουδαιότερο είναι ότι αν αναλογιστούμε ότι τα παραπάνω χαρακτηριστικά, οι αποκλίσεις δηλαδή από το φυσιολογικό, είναι κληρονομήσιμες, αντιλαμβανόμαστε πόσο μεγάλη πρακτική σημασία μπορεί να έχουν αυτά για τα παιδάκια. Από ποια ηλικία και μετά μπορεί κάποιος να κάνει ένα προληπτικό έλεγχο στο παιδί του? Κοιτάξτε, πολλοί γονείς οι οποίοι έχουν έρθει και έχουν φτιάξει ορθοπαιδικά πέλματα σπέβδουν και μου φέρνουν και τα παιδιά τους πολύ νωρίς, διότι παρατηρούν πλατιποδία και σε αυτά. Η αλήθεια είναι ότι ένα παιδάκι 4 ετών είναι απόλυτα φυσιολογικό να δημιουργεί πλατιπόδια, διότι δεν έχουν αναπτυχθεί ακόμα όλοι εκείνοι οι ενεργητικοί μηχανισμοί αντιβαρυτική υποστήριξης ώστε να διαμορφώσουν τις φυσιολογικές καμπύλες του ποδιού. Άρα λοιπόν, εάν ο γονιός δεν έχει παρατηρήσει κάτι ιδιαίτερα αξιοπρόσεκτο όπως μια χολότητα στη βάδηση,
θεωρώ ότι μετά το 4ο έτος, δηλαδή από το 5ο έτος ηλικίας και μετά, είναι η ιδανική περίοδος για να δούμε το παιδάκι και να κάνουμε έναν έλεγχο ορθοσωμίας, όπως τον αποκαλούμε. Εάν προκύψει μετά από ένα προληπτικό έλεγχο ότι το παιδάκι χρειάζεται υποστήριξη, αυτό γίνεται άμεσα ή γίνεται μετά από κάποια ηλικία? Εάν το παιδάκι αυτό το ελέγξουμε από 5 έτη, από το 5ο έτος της ηλικίας του και μετά, αυτό γίνεται άμεσα. Και επιτρέψτε μου να εξηγήσω γιατί. Υπάρχουν κάποια πολύ συγκεκριμένα χαρακτηριστικά στην ανατομική ευθυγράμμιση, τα οποία ολοκληρώνονται μέχρι και το 6ο έτος της ηλικίας. Ένα εξ αυτών είναι η γωνία συστροφής της κνήμης. Η εξέλιξη αυτής της γωνίας είναι ιδιαίτερα σημαντική για τη διαμόρφωση της ποδικής καμάρας, αλλά ακόμα και για το πρότυπο της βάδισης ή τρεξίματος στο μέλλον. Άρα λοιπόν αντιλαμβανόμαστε ότι όσο πιο γρήγορα βρούμε κάποια απόκλιση της γωνίας στροφής της κνήμης, τόσο πιο εύκολο είναι για μας να επέμβουμε θεραπευτικά με τη διαμόρφωση μιας κατάλληλης συσκευής ορθωτικής που λέγεται πλατό βάδισης, η οποία όταν εφαρμόζεται στη φάση εξέλιξης του σκελετού μπορεί να διαμορφώσει μια πιο φυσιολογική γωνία στην κνήμη. Το πιο ενθαρρυντικό είναι ότι πολλές φορές τα παιδάκια, ακόμα και όταν δεν φοράνε τα ορθωτικά πέλματα, έχουν την τάση να προσπαθούν να μιμηθούν τη θέση που βρίσκεται το πόδι μέσα στο υπόδημα με τα ορθοπαιδικά πατάκια που τους φτιάχνουμε. Πρόκειται δηλαδή για ένα είδος διατήρησης μνήμης. Αν λοιπόν αναλογιστούμε πάλι ότι η ανατομική ευθυγράμμιση του άκρου ποδιού επηρεάζει και την ανατομική ευθυγράμμιση ολόκληρου του κάτω άκρου, αντιλαμβανόμαστε λοιπόν πόσο σημαντικό είναι αυτό στη μυοσκελετική ανάπτυξη ενός παιδιού και πόσο θετικές μυϊκές προσαρμογές μπορεί να δημιουργήσει. Κύριε Πετρούτσο, κλείνοντας αυτή τη συζήτηση, θα ήθελα 3 παρατηρήσεις από μέρους σας. Η εφαρμοσμένη βιομηχανική είναι μια μεθοδολογία συντηρητικής αντιμετώπισης ορθοπαιδικών παθήσεων, που αναπερίπτωση μεμονωμένα ή σε συνδυασμό με άλλες συντηρητικές ή χειρουργικές θεραπείες μπορεί να ωφελήσει σε μυοσκελετικές παθήσεις του κάτω άκρου. Αναφορικά με τα ορθοπαιδικά πέλματα, των οποίων η συνταγογράφηση και η κατασκευή γίνεται τα τελευταία χρόνια στην Ελλάδα δυστυχώς εθιμοτυπικά, ο ενδιαφερόμενος θα πρέπει να βρει και να αναζητήσει βιβλιογραφικά τεκμηρωμένες μεθοδολογίες κατασκευής ορθοπαιδικών πελμάτων, οι οποίες σε καμία περίπτωση δεν πρέπει να περιορίζονται στην αποκλειστική λήψη πιέσεων κάτω από το πέλμα. Από την άλλη, η κατασκευή και παραμετροποίηση αλλά και συνταγογράφηση ορθοπαιδικών πελμάτων θα πρέπει να στηρίζεται σε μια εκτεταμένη λήψη ιστορικού που να παίρνει ιδιαίτερα βασικές πληροφορίες ως προς την κατασκευή αυτής, αλλά και μια εκτεταμένη κλινική εξέταση η οποία να περιέχει μέσα στις μεθοδολογίες της μέτρηση γωνιών. Τέλος, θα ήθελα να αναφέρω ότι διαφαίνεται ότι η εφαρμοσμένη βιομηχανική κάτω άκρου έχει και κάποιον προληπτικό ρόλο τόσο στον ενήλικα όσο και στα μικρά παιδάκια. Και αυτό διότι τα περισσότερα ανατομικά χαρακτηριστικά, από ό,τι φαίνεται, είναι κληρονομήσιμα. Σαφώς και χρειαζόμαστε έρευνες με μεγαλύτερους πληθυσμούς και μεγάλα follow-up, μακροσκελείς δηλαδή έρευνες, για να μπορούμε να γενικοποιήσουμε κάτι τέτοιο. Όμως προς το παρόν η καθημερινή κλινική πρακτική μας αποδεικνύει ότι η εφαρμοσμένη βιομηχανική κάτω άκρου μπορεί να έχει θετικά αποτελέσματα σε μικρούς και μεγάλους. Κύριε Πετρούτσο, σας ευχαριστούμε πολύ. Να είστε καλά, εγώ ευχαριστώ πολύ.